βρήκαν πολλές ιδέες. Αρχικά, είχαμε την ιδέα του ολογράμματος. Έπειτα, το εξελίξαμε σε μια πολυδιάστατη προβολή και τέλος, είχαμε την ιδέα της οθόνης αρμού. Όμως δεν μείναμε μόνο εδώ. Τελειοποίησαμε την ιδέα μας και θα το δείξουμε στις 10 Φεβρουαρίου στο Δεμόλ Athens. Η συσκευή μας είναι ένα μέσο το οποίο δίνει περισσότερες διαστάσεις στον πολιτισμό, στην εκπαίδευση, στην επικοινωνία, στην ψυχαγωγία και στη διαφήμιση. Αλλά για μας ήταν μια δυναμική πρόκληση η οποία ενεργοποίησε τη φαντασία μας.